Όλοι συγκινηθήκαμε, κλάψαμε. Ξαναγύρισε ο χρόνος πίσω. Μετά από 15 ολόκληρα χρόνια, μικροί μαθητές έκαναν παρέλαση στο ακριτικό χωριό Εύζωνη. Θέλουμε να δώσουμε ζωντάνια στα χωριά που έχουν κλείσει τα σχολεία τους. Ήταν μια πρωτοβουλία συλλόγων από τους Ευζώνους για να ξαναζωντανέψει το χωριό τους. Σχολεία από τη Θεσσαλονίκη δέχτηκαν το κάλεσμα και οι μαθητές με τη συγκατάθεση των γονιών τους ταξίδεψαν στους Ευζώνους. Με συγκίνηση μετά από πολλά χρόνια οι κάτοικοι στους Ευζώνους αντίκρισαν τους μικρούς μαθητές που έκαναν παρέλαση στον κεντρικό δρόμο του χωριού. Η τελευταία παρέλαση που είχε γίνει, αν δεν κάνω λάθος, ήταν πριν 10-15 χρόνια. Μια πρωτοβουλία όμως που προκάλεσε πολλές αντιδράσεις. Κάποιοι χαρακτήρισαν την κίνηση αυτή εθνικιστική στην εκπομπή Καλημέρα Ελλάδα του Γιώργου Παπαδάκη. Παρόμοιες εκδηλώσεις στα σύνορα γινόταν επί Χούντας, όπου κατέβαιναν σχολεία και έκαναν διάφορους χορούς εκεί στα σύνορα και εκδηλώσεις. Δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι σήμερα 25η Μάρτη με συγκεκριμένη ιστορική περίοδος διαπραγμάτευσης για το Σκοπιανό γίνονται εκδηλώσεις. Αυτό είναι για όλους τους Έλληνες. Αυτά είναι χαζά που λένε. Δεν είναι κομματικά αυτά. Αυτά είναι πατριωτικά. Είναι για την Ελλάδα μας. Την ενόχλησή του εξέφρασε όμως και ο καθηγητής Κώστας Ζουράρης που συμμετείχε στις εκδηλώσεις. Είναι στόχος. Πολλοί θεώρησαν την πρωτοβουλία εθνικιστική. Τα ασπόνδυλα, αφασικά μαλάκια, ναι. Το σχολείο στους Ευζώνους έχει κλείσει εδώ και χρόνια. Στο χωριό σήμερα ζει μόνο ένα παιδί. Οι κάτοικοι δηλώνουν πως τέτοιες πρωτοβουλίες δίνουν ζωή στον τόπο τους που αργοσβήνει.